2025 μας ήρθανε περίπου 4 με 5 γέρικα ζώα. Ένα από αυτά είναι ο μάνθος. Ο μάνθος βρέθηκε στις Εγκαρές να κυκλοφορεί με ένα σκοινί κρεμασμένο στο λαιμό του, κομμένο. Και ο μάνθος έχει αθλητικά, όπως τα περισσότερα γεροντάκια. Αυτό που ζητάμε είναι να υποστηρίξετε το μάνθο είτε αγοράζοντας κάποια συμπληρώματα για τα αθλητικά, είτε βάζοντας κάποια δωρεά, ώστε να μπορέσουμε εμείς μόνοι μας να αγοράσουμε κάποια σκευάσματα. Είναι πολλά για εμάς 4-5 γέρικα με αθλητικά, συν άλλα 3-4 ζώα που έχουμε, τα οποία έχουν προβλήματα επίσης τέτοιου τύπου και χρειάζονται συμπληρώματα. Είναι όλα πάρα πολύ ακριβά, οπότε σας παρακαλούμε πάρα πολύ για τη βοήθειά σας. Υποστηρίξτε το μάνθο να περπατήσει καλύτερα.